Κύριε Λαμπάνο, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε μαζί μας, είναι μεγάλη τιμή. Να μας πείτε λίγα πράγματα για εσάς και το πώς ενταχθήκατε στην ΕΣΥ. Βεβαίως, είμαι ο Δημήτρης Αλαμπάνος, είμαι 51 ετών, οικογενειάρχης, έχω 3 παιδιά, είμαι εκπαιδευτικός στο επάγγελμα. Εδώ και αρκετά χρόνια είμαι ενεργό μέλος του οργανισμού Ελλήνων Συνέλευσης, του μοναδικού οργανισμού ο οποίος ενώνει όλους τους Έλληνες. Αφήνουμε πίσω μας οτιδήποτε μας χωρίζει, δηλαδή τα κόμματα, τα δόγματα και τις ψευτοειδεολογίες, και έχουμε ενωθεί στους κόλπους αυτού του οργανισμού. Από το 2018 μάλιστα, μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες, εξελέγει μέλος του Συμβουλίου των 9 του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, και αυτό αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα. Αυτή την περίοδο ως εκπαιδευτικός διδάσκω σε κάποιο δημοτικό σχολείο κάπου στη Σαντορίνη, από όπου και σας ομιλώ αυτή τη στιγμή, γι' αυτό ίσως και η επικοινωνία δεν είναι η καλύτερη δυνατή, κυρία Ιακώβου. Ευτυχώς, κύριε Λαμπάνο, σας ακούμε πεντακάθαρα, οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε και με τη συζήτησή μας. Εφόσον γνωρίζω, καθώς το συζητήσαμε, ότι έχετε αναλάβει σαν ειδικότητα της υποψηφιότητάς σας ως βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης την παιδεία, και μιας και μας είπατε πως βρίσκεστε στη Σαντορίνη, να μας δώσετε λίγο την εικόνα πώς πηγαίνουν τα πράγματα εκεί σε σχέση με την παιδεία. Ναι, παρόλο που βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία λόγω των υγειονομικών καταστάσεων και όχι μόνο, θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα που να σχετίζονται με αυτή την κατάσταση, με αυτή την υγειονομική κρίση. Γίνεται βέβαια ένα μικρό αλαλούμ με τον τρόπο χρήσης της μάσκας, ιδιαίτερα από τα μικρότερα παιδιά, όμως σιγά σιγά θα έλεγα ότι και εκεί υπάρχει μια ομαλοποίηση. Υπάρχουν φυσικά τα χρόνια προβλήματα, έτσι, του ελληνικού εκπαιδευτικού μας συστήματος, να μην ξεχνιόμαστε, προβλήματα που έχουν παγιωθεί εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Προβλήματα που έχουν να κάνουν με τον τρόπο αντιμετώπισης της παιδείας από την εκάστοτε πολιτεία. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, μάλιστα, έτσι, για να είμαστε και λίγο επίκαιροι, θα έλεγα ότι είναι η πρόσφατη απόφαση της κυβέρνησης Μητσοτάκη να αφήσει ανοιχτά τα νηπιαγωγεία και τα δημοτικά σχολεία, ενώ έκλεισε τα γυμνάσια και τα λύκεια με τη δικαιολογία ότι τα μικρά παιδιά του δημοτικού και του νηπιαγωγείου δεν μεταφέρουν εύκολα τον ιό, σε αντίθεση με τα μεγαλύτερα παιδιά και τους ενήλικες, έτσι. Είναι όμως ηλίου φαενότερο ότι η απόφαση αυτή δεν έχει να κάνει με υγειονομικές καταστάσεις, αλλά έχει να κάνει με τη δυσκολία καταβολής των γονικών επιδομάτων και οποιοσδήποτε άλλες δυσκολίες τέτοιου είδους προκύπτουν. Εδώ δεν θα σταθώ, έτσι, στο ιατρικό κομμάτι της υπόθεσης, δεν είναι ο τομέας μου, πώς θα μπορούσα άλλωστε, αλλά θα πω ότι το σχολείο για άλλη μια φορά αντιμετωπίζεται σαν πάρκινγκ παιδιών, ας μου επιτραπεί η έκφραση, σαν ένας τόπος φύλαξης των μικρών παιδιών, ώστε να μπορούν να εργαστούν οι γονείς, ώστε η αγορά να κινείται ομαλά, και έτσι χάνεται ο πρώτιστος χαρακτήρας του σχολείου, που είναι ο αρρωγός της παιδείας, έτσι όπως θα έπρεπε να είναι, δηλαδή το μέσο το οποίο παρέχει παιδεία. Όλο αυτό δεν αποτελεί παρά άλλο ένα δείγμα της απαξίωσης του εκπαιδευτικού μας συστήματος και των εκπαιδευτικών από την επίσημη πολιτεία, κυρία Ιακώβου. Δεν μπορώ να βρω ούτε ένα σημείο να διαφωνήσω, κύριε Λαμπάνο. Να επισημάνω φυσικά ότι στο κομμάτι που αναφερθήκατε, στο να μην μιλήσετε για το κομμάτι της υγείας, γιατί δεν είναι η ειδικότητά σας, έχουμε φτάσει σίγουρα σήμερα πάντως να εξαναγκαζόμαστε να γινόμαστε πανεπιστήμονες, ούτως ώστε να ξέρουμε, να καταλαβαίνουμε τουλάχιστον τι συμβαίνει με αυτά που κάνουν αυτοί οι τύποι εκεί μέσα στη Βουλή. Θα μου επιτρέψετε, η μοναδική αναφορά που έκανα σε αυτό άλλωστε είναι ότι θεωρώ αδιανόητο να υποθέσουμε ότι ένα παιδάκι της 6ης δημοτικού δεν μπορεί να μεταφέρει τον ιό, ενώ αντίθετα ένα παιδάκι της 1ης γυμνασίου με λιγότερο από ένα χρόνο διαφορά στην ηλικία μπορεί να το μεταφέρει. Έχουμε να κάνουμε με θέματα κοινής λογικής, λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Ή ας πούμε στο ερώτημα που ακούω συχνά και πυκνά, και είναι με βάση της λογικής, είναι γιατί αφού τα μικρά παιδιά λοιπόν δεν μεταφέρουν τον ιό ή δεν είναι επικίνδυνα να το μεταφέρουν, γιατί να μην πάνε και στις δραστηριότητες τις εξωσχολικές. Να μην πάνε να κάνουν τα μαθήματά τους μπάσκετ, τένις, κολύμβησης ή οτιδήποτε άλλο. Τουλάχιστον τα μικρά παιδιά. Βλέπουμε λοιπόν ότι με βάση τη λογική δεν μπορούν να σταθούν κάποια πράγματα. Ας μείνουμε όμως στα θέματα της παιδείας
Και ας μην προχωρήσω παραπάνω, δεν θα ήθελα, κυρία Ιακώβου. Σωστά. Να είμαστε μέσα στο θέμα μας. Λοιπόν, κυρία Λαμπάνο, ζήσαμε ένα αισχρό σκηνικό στην επικαιρότητα της εβδομάδας που μας πέρασε στο τμήμα οικονομικό της πρώην ΑΣΟΕ. Ποια είναι η γνώμη σας επ' αυτού? Ναι, προφανώς αναφέρεστε στο θλιβερό και καταδικαστέο, θα έλεγα, συμβάν της επίθεσης αγνώστων, παύλα γνωστών, κατά του πρίτανη του Πανεπιστημίου, του Οικονομικού Πανεπιστημίου Ακριβώς σε αυτό αναφέρομαι, κύριε Λαμπάνο. Αυτό το συμβάν λοιπόν δεν είναι κάτι το ξεχωριστό, δεν ήρθε ως κεραυνός εν αιθρία. Αποτελεί άλλο ένα χτύπημα εις βάρος των ελληνικών πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, παρόμοιο με άλλα τέτοια πολλά χτυπήματα στο παρελθόν. Να θυμίσω ότι παλιότερα είχαμε τους μπαχαλάκηδες, τους αναρχικούς, που κάθε λίγο και λιγάκι έμπαιναν στο Πολυτεχνείο, στην Οδό Πατησίων. Έκαιγαν και κατέστρεφαν τα πάντα, χωρίς ποτέ να πληρώσει ουσιαστικά την ύφη. Αντίθετα, από όλη αυτή τη δράση, τόσο καιρό, δημιουργήθηκαν οι προϋποθέσεις για τη μετέπειτα κατάργηση του πανεπιστημιακού βασίλου. Άλλωστε, πολλές φορές παρατηρείται, θα έλεγα, το φαινόμενο εκ μέρους του πολιτικού κατεστημένου, και όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σταθούμε εδώ, πρώτα να σε δημιουργεί το πρόβλημα και μετά να σου παρέχει ως σωτηρία την οποιαδήποτε λύση θα επιθυμούσε αυτό. Έσπευσε λοιπόν η κυβέρνηση Μητσοτάκη πρόσφατα, μάλλον και πιο πριν είχε συμβεί αυτό, μετά από την πρόσφατη επίθεση στον Πρίτανη, να θεσπίσει κάποια μέτρα προκειμένου να μην παρατηρείται στα ελληνικά πανεπιστήμια το μπάχαλο που παρατηρείται εδώ και χρόνια. Αυτά λοιπόν τα μέτρα που πήρε η κυβέρνηση Μητσοτάκη αποτελούν φυσική συνέχεια κάποιων άλλων μέτρων, όπως η κατάργηση του πανεπιστημιακού ασύλου που πάρθηκαν στο παρελθόν. Βλέπουμε λοιπόν κάποιες εταιρείες security συνυπηκορούμενες από τα ΜΑΤ, θα έλεγα εγώ, να αναλαμβάνουν τη φύλαξη πλέον των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, να έχουμε κάρτες εισόδου στα πανεπιστήμια και άλλα παρόμοια. Θα ήθελα στο σημείο αυτό, για να καταλάβουμε καλύτερα, να δώσω λίγο την εικόνα, να κάνουμε μια αναφορά της κατάστασης που επικρατεί σήμερα στα ελληνικά πανεπιστήμια. Πρόσφατα, με την ιδιότητα του γονέα αυτή τη φορά, βρέθηκα στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και έκπληκτος διαπίστωσα ότι η υλικοτεχνική υποδομή αλλά και η κατάσταση γενικότερα θα έλεγα ότι είναι ίδια και απαράλλαχτη με την εποχή που ήμουν εγώ φοιτητής, σε κάποιο άλλο βέβαια πανεπιστημιακό ίδρυμα. Αλλά μιλάμε για πριν από 30 χρόνια, έτσι. Τι να σας πω, μαυροπίνακες με σπόγκους και κυμολίες στο Πολυτεχνείο για να γίνει το μάθημα, χάλια εγκαταστάσεις, άσχημο περιβάλλον, χώροι που παραπέμπουν όχι σε πανεπιστημιακά αλλά σε σοφρονιστικά ιδρύματα. Υπάρχει ακόμη, όπως και τότε, έντονο, και αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση, το κομματικό στοιχείο στους κόλπους τόσο των φοιτητών όσο και των εκπαιδευτικών. Το πρώτο που συναντάει όταν μπει κάποιος μέσα στα ιδρύματα αυτά είναι πάγκοι με αφήσεις και τοιχογραφίες με κομματικό περιεχόμενο, κομματικοποιημένους φοιτητές να καλούν τους καινούριους φοιτητές να ακολουθήσουν τη γραμμή τη δική τους, του κόμματός τους δηλαδή, ως τη δική τους. Και προσέξτε, μιλάμε για το Πολυτεχνείο, τουλάχιστον αυτό που είδα εγώ με τα μάτια μου, και όχι για κάποιο άλλο ίδρυμα. Φαντάζομαι ότι και εκεί θα γίνεται τα ίδια και χειρότερα. Από προσωπική εμπειρία, μιας και τα παιδιά μου είναι φοιτητές, γνωρίζω ότι το μάθημα στα ιδρύματα αυτά είναι εντελώς απρόσωπο, χωρίς να υπάρχει παραμικρή βοήθεια στους φοιτητές, εκτός ίσως από κάποιων φωτεινών εξαιρέσεων, οι οποίες εξαιρέσεις αυτές απλά επιβεβαιώνουν τον κανόνα. Αποτέλεσμα είναι η παιδεία, η παραπαιδεία να ανθεί. Υπάρχουν, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, υπάρχουν πολλά φροντιστήρια τα οποία λειτουργούν προκειμένου ένας φοιτητής να μπορέσει να τελειώσει το Πολυτεχνείο και ίσως και κάποιες άλλες σχολές, δεν γνωρίζω, αλλά για το Πολυτεχνείο γνωρίζω εγώ. Υπάρχουν φροντιστήρια στα οποία μάλιστα με μαύρη εργασία διδάσκουν και πολλοί καθηγητές οι οποίοι εργάζονται στο Πολυτεχνείο, αν είναι δυνατόν. Αποτέλεσμα είναι όλο αυτό να ανθεί η παραπαιδεία, εις βάρος βέβαια της παιδείας. Πολλοί φοιτητές που δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν κάποια έξτρα μαθήματα, τα οποία προστίθονται στα έξοδα τα επιβαρημένα, ειδικά αν σπουδάζουν σε άλλη πόλη από την πόλη καταγωγής τους, έτσι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν λοιπόν στις σπουδές και αναγκάζονται να παρατήσουν τις σπουδές αυτές, να κατευθυνθούν σε άλλες πιο εύκολες σχολές που δεν θα ήταν ίσως η επιλογή τους, ή και να εγκαταλείψουν εντελώς τις σπουδές και να αρχίσουν να ψάχνουν να δουν τι άλλο μπορούν να κάνουν. Όμως το θέμα που θα ήθελα κυρίως να σταθώ σε ό,τι αφορά τα πανεπιστήμια και όχι μόνο τα ελληνικά, και νομίζω ότι εδώ είναι και το κλειδί της υπόθεσης,
είναι η άμεση εξάρτησή τους από μεγάλα οικονομικά συμφέροντα. Μπορεί μεν εδώ στην Ελλάδα να μην υπάρχουν ιδιώτες, χρηματοδότες και χορηγοί, φαινόμενο που παρατηρούμε στα μεγάλα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Μπορεί τα ποσά να προέρχονται από τον κρατικό κορβανά, είναι όμως μεγάλα ποσά, η διαχείριση των οποίων αποτελεί μέλη στα χέρια διάφορων κλικών που έχουν δημιουργηθεί και που λιμένονται το χώρο. Θα θυμάστε ίσως και στο παρελθόν διάφορα οικονομικά σκάνδαλα από πριτάνης και καθηγητές πανεπιστημίων. Είναι χρήματα τα οποία δίνονται προκειμένου να πραγματοποιηθούν κάποιες έρευνες, χρήματα τα οποία δεν παρακολουθούνται πώς ακριβώς ξοδεύονται, με αποτέλεσμα να έχουμε τεράστιες καταχρήσεις, και έτσι λοιπόν τα οικονομικά συμφέροντα να είναι αυτά που κανονίζουν και εδώ το ποιος θα είναι στα πράγματα και ποιος δεν θα είναι, με ό,τι μπορεί να συνεπάγεται. Μην ξεχνάμε ακόμα ότι και διάφορες χρηματοδοτούμενες μελέτες και έρευνες που καθορίζουν τόσο την εγχώρια όσο και την παγκόσμια πολιτική, για παράδειγμα την οικονομία, την κλιματική αλλαγή, τις ιατρικές λύσεις που μπορεί να δίνονται σε διάφορα προβλήματα υγειονομικά καλή ώρα όπως έχουμε τώρα, μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά γίνονται μέσα από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Άρα τα συμφέροντα είναι τεράστια. Για να επανέλθω λοιπόν, για να μην ξεφύγω στο αρχικό ζήτημα σε ό,τι αφορά την επίθεση που έγινε στον Πρίτανη, νομίζω ότι για την αντιμετώπιση αυτών των προβλημάτων θα πρέπει να ασχοληθούμε πρωτίστως με όλα αυτά τα θέματα που προανάφερα. Γιατί αυτά αποτελούν και την αιτία. Αν πάψουν δηλαδή τα κομματικά, δογματικά και οικονομικά συμφέροντα να ανακατεύονται στα θέματα της παιδείας και αν αφήσουν την πολιτεία να διαχειριστεί όπως οφείλει άλλωστε να το κάνει την κατάσταση, τότε δεν θα έχουν λόγο οι κάθε λογής μπαχαλάκηδες που δρούν ως παρακράτος να δημιουργούν τέτοιες καταστάσεις. Και άμα ακόμα υπάρξουν τέτοια φαινόμενα, προφανώς θα είναι μεμονωμένα και προφανώς και αυτά θα είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμα. Με λίγα λόγια, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν δεν υπάρχει κλεπταποδόχος, δεν θα υπάρχει και λόγος να υπάρχουν και κλέφτες. Τώρα αν βέβαια, για να κάνω και το συνήγορο του διαβόλου, αν κάποιοι πούν την ανοησία ότι το ελληνικό κράτος δεν διαθέτει τόσα χρήματα προκειμένου να γίνει αυτόνομο και να μην έχει ανάγκη έξωθεν χρηματοδότησης προκειμένου να λειτουργεί όπως θα έπρεπε, θα τους παραπέμψω στις προγραμματικές δηλώσεις της Ελλήνων Συνέλευσης και ειδικότερα στο πρώτο κεφάλαιο αυτών των δηλώσεων, όπου αναφέρονται και αποδεικνύονται, θα έλεγα, τα κληρονομικά κεφάλαια όλων των Ελλήνων. Ή ακόμη ας στήξουν και μια ματιά στον κρατικό προϋπολογισμό που είναι γραμμένο σε ΦΕΚ του 2020, όπου τα προϋπολογισμένα έσοδα για την τρέχουσα χρονιά είναι περίπου 680 δισεκατομμύρια ευρώ, αν δεν με απατά η μνήμη μου. Και κάπως έτσι φαντάζομαι ότι θα αναθεωρήσουν και την άποψή τους. Για να κλείσω λοιπόν το θέμα, εν κατακλείδη θα έλεγα ότι ο καλύτερος τρόπος αντιμετώπισης τέτοιων καταστάσεων είναι η αντιμετώπιση της αιτίας και όχι του αιτιατού, κυρία Ιακώβου. Κύριε Λαμπάνο, εδώ μου δίνετε το πάτημα. Μιλήσατε για τις προγραμματικές δηλώσεις της Ελλήνων Συνέλευσης και πριν από τις προγραμματικές δηλώσεις αναφερθήκατε στο κομμάτι της παραπαιδείας, το οποίο είναι προφανώς πάρα πολύ σημαντικό και θέλω λίγο να σταθούμε σε αυτό, σε σχέση όμως με κάποιες εξαιρέσεις τις οποίες τις έχουμε ζήσει στο πρόσφατο παρελθόν μας, όπου βλέπουμε καθηγητές οι οποίοι στις κοπελίτσες πρέπει να συμπεριφερθούν κάπως αλλιώς οι κοπέλες, ούτως ώστε να καταφέρουν να περάσουν μαθήματα. Αυτά είναι περιστατικά τα οποία τα έχουμε ζήσει. Οπότε και οδηγούμε στο σημείο, μιας και μιλήσατε για τις προγραμματικές δηλώσεις, και καθώς βάση για τις προγραμματικές δηλώσεις και για την Ελλήνων πολιτεία που θέλουμε να εγκαθιδρύσουμε ως Ελλήνων Συνέλευσης, χρειάζονται οι αξίες και οι αρχές. Προφανώς, αν θέλετε λίγο να τοποθετηθείτε πάνω σε αυτό. Ναι, σαφώς αυτό που πρέπει να αποτελέσει βάση στο εκπαιδευτικό σύστημα δεν είναι τίποτα άλλο παρά οι αξίες και οι αρχές. Οι ελληνικές αξίες και οι αρχές. Χωρίς αυτές δεν μπορεί κανείς άνθρωπος να ολοκληρωθεί, δεν μπορεί να λειτουργήσει, δεν μπορεί κανείς να θεωρηθεί ότι έχει παιδεία αν δεν έχει κάνει κτήμα του αυτό το αξιακό σύστημα. Να πω ένα απλό παράδειγμα. Όσο καλά και να μορφωθεί ένα παιδί στο σχολείο, μπορεί να γίνει ένας άριστος επιστήμονας σε ό,τι αφορά το κομμάτι που θα επιλέξει, μπορεί να γίνει για παράδειγμα ο καλύτερος γιατρός, ο καλύτερος πάνω στον τομέα που θα σπουδάσει, στην ειδικότητά του γιατρός, παγκοσμίως ίσως. Όμως, τι να το κάνω εγώ εάν, για παράδειγμα, επειδή πατρονάρεται από κάποιες εταιρείες ιατροφαρμακευτικές, αυτός
μοιράζει φάρμακα δεξιά και αριστερά, συνταγογραφεί ενώ δεν είναι απαραίτητο, ή ακόμη κάνει και εγχειρήσεις που δεν είναι απαραίτητες και αυτές να γίνουν, προκειμένου να έχει ίδιον όφελος. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος λειτουργεί εκτός του αξιακού συστήματος, δεν έχει αρετή όλο αυτό το οποίο κάνει, με αποτέλεσμα όσο καλά σπουδαγμένος και να είναι, όσο τέλεια μόρφωση και να έχει πάρει, δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει παιδεία. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να είναι και το κύριο θέμα του εκπαιδευτικού μας συστήματος. Αυτός είναι ο κύριος ρόλος, η παροχή παιδεία στους μαθητές και όχι η παροχή απλής μόρφωσης. Όμως σήμερα δεν υπάρχει αυτό όπως βλέπουμε. Σήμερα το σχολείο απλά είναι ο πρόδρομος προκειμένου να δημιουργήσει επιστήμονες παύλα εργαλεία τα οποία θα μετέχουν στην παραγωγική εργασία και όχι ανθρώπους πολίτες όπως θα έπρεπε να είναι, επαναλαμβάνω, το κύριο αντικείμενο της παιδείας που θα παρέχεται στο σχολείο. Οπότε και αυτομάτως μετά από αυτά που μας έχετε μεταφέρει, και όντως είναι πράγματα τα οποία ζούμε, στην πραγματικότητα δεν δημιουργούνται πολίτες, αλλά μάλλον ρομπότ τα οποία εξυπηρετούν και αυτά σκοπούς. Θα έλεγα λοιπόν να συμπληρώσω πάνω σε αυτό, και αυτό εκεί εστιάζω και το μεγάλο πρόβλημα της παιδείας. Είναι η λάθος κατεύθυνση, το πρόβλημα του εκπαιδευτικού μας συστήματος, είναι η λάθος κατεύθυνση που ακολουθείται σε ό,τι αφορά την παροχή παιδείας, υποτίθεται παροχή παιδείας, η οποία παρέχεται στα σχολεία. Είπαμε λοιπόν τι σημαίνει μόρφωση και είπαμε και τι σημαίνει παιδεία. Δώσαμε να καταλάβουμε τι σημαίνει παιδεία. Εάν όμως θα έπρεπε να δώσω έναν ορισμό στην έννοια της παιδείας, και εδώ νομίζω ότι είναι το κλειδί στην υπόθεση προκειμένου να διαμορφωθεί η παιδεία και το εκπαιδευτικό μας σύστημα όπως πρέπει, θα έλεγα ότι η παιδεία είναι η ικανότητα ενός ατόμου να ελέγχει και να διαχειρίζεται τις πληροφορίες που λαμβάνει από το περιβάλλον του καθημερινά, και λαμβάνουμε καθημερινά εκατομμύρια πληροφορίες, ώστε με κριτική σκέψη να μπορέσει κάθε φορά να παίρνει τις ορθές αποφάσεις στα θέματα που τον απασχολούν. Οι αποφάσεις αυτές βέβαια θα πρέπει να συνάδουν πάντα, όπως είπαμε και πριν, με τις ανθρώπινες αξίες και αρχές. Αποφάσεις όμως τις οποίες πάντα θα τις κρίνει και στο μέλλον, και αν χρειαστεί να μπορεί να είναι σε θέση να τις αλλάξει. Γιατί παιδεία, κυρία Ιακώβου, δεν σημαίνει μόνο να είμαι σε θέση να μαθαίνω. Σημαίνει κυρίως, θα συμπλήρωνα εγώ, ότι παιδεία σημαίνει να μπορώ να ξεμαθαίνω και να μαθαίνω από την αρχή. Και η απόκτηση αυτή της παιδείας είναι μια διαρκής διαδικασία, η οποία ξεκινά μέσα από την κούνια μας και συνεχίζεται ανελιπώς στα βαθιά γεράματά μας, η λεγόμενη διαβίου μάθηση. Εδώ λοιπόν εντοπίζεται ακριβώς ο ρόλος της πολιτείας. Η πολιτεία θα πρέπει να είναι ο βασικός ρυθμιστής αυτής της διαδικασίας μέσω του εκπαιδευτικού μας συστήματος. Κάτι το οποίο όμως δυστυχώς σήμερα, και όχι μόνο σήμερα, και εδώ και πολλές δεκαετίες, δεν συμβαίνει, κυρία Ιακώβου. Έτσι ακριβώς όπως τα λέτε, κύριε Αλαμπάνο. Τώρα μας είπατε επιγραμματικά κάποια πράγματα όσον αφορά τη λύση που προσφέρει η Ελληνοσυνέλευση. Θέλετε να αναπτύξετε περισσότερο από αυτού? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία θα αποτελούν μάλλον και τη βάση πάνω στην οποία έχουμε συγγράψει και τις προγραμματικές μας δηλώσεις, οι οποίες, να τονίσω, ότι είμαστε ο μοναδικός φορέας που έχει κατατεθειμένες τις προγραμματικές τους δηλώσεις στη δικαιοσύνη, και μάλιστα στον Άριο Πάγο, πράγμα το οποίο αποτελεί εγγύηση για τον Έλληνα πολίτη ότι θα πραγματοποιήσουμε όταν έρθει η ώρα αυτές μας τις υποσχέσεις, αυτές μας μάλλον τις δηλώσεις, και όχι υποσχέσεις όπως αποτελούν οι δηλώσεις, οι προγραμματικές δηλώσεις των υπόλοιπων πολιτικών οργανισμών. Αυτές οι δηλώσεις λοιπόν ξεκινάνε, νομίζω ότι το κλειδί στην υπόθεση θα είναι αυτή η μεγάλη μεταρρύθμιση, θα είναι η στροφή του εκπαιδευτικού μας συστήματος προς την παροχή παιδείας που μόλις προανέφερα, και όχι προς την παροχή στήρας γνώσης, όχι προς την παροχή δηλαδή μόρφωσης. Η μόρφωση είναι ένα απαραίτητο στοιχείο το οποίο πρέπει σίγουρα να υπάρχει ως βάση στον άνθρωπο προκειμένου να μπορέσει να αποκτήσει παιδεία. Άλλωστε, όπως είπαμε, παιδεία αποκτάται όχι μόνο στα πλαίσια του σχολείου, αλλά σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Θα πρέπει να έχει μια βάση σίγουρα, αλλά αυτή η βάση δεν θα πρέπει να είναι ο πρωταρχικός μας σκοπός και στόχος. Θα πρέπει λοιπόν να δημιουργήσουμε ανθρώπους πολίτες, οι οποίοι θα είναι έτοιμοι όταν θα έρθει η ώρα να πάρουν τη διαχείριση της ζωής τους και τη διαχείριση της πολιτείας στα χέρια τους. Αυτός άλλωστε είναι
και ο ρόλος ο μεγάλος του εκπαιδευτικού μας συστήματος και όχι η δημιουργία απλά επιστημόνων ή μηχανών παραγωγής προκειμένου να διευκολύνουν την αγορά, κυρία Ιακώβου. Μάλιστα, κύριε Λαμπάνο, πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που έχουμε πει μέσα σε αυτό το ημίωρο. Ο επίλογος είναι δικός σας αν θέλετε να μεταφέρετε κάποιο μήνυμα στους ακροατές μας. Το μήνυμα είναι σε όσους μας ακούνε αυτή τη στιγμή να ενεργοποιήσουν την παιδεία, μια και μιλάμε για παιδεία, την οποία διαθέτει ο καθένας, να δουν με κριτική σκέψη, να ακούσουν με κριτική σκέψη αυτά που προανέφερα και να αναζητήσουν μόνοι τους την αλήθεια μέσα από αυτές τις πληροφορίες. Θα ήθελα να αναζητήσουν τις προγραμματικές δηλώσεις της Ελληνοσυνέλευσης στο διαδίκτυο, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο. Πληκτρολογώντας προγραμματικές δηλώσεις Ελληνοσυνέλευσης υπάρχει άμεση πρόσβαση σε αυτές, να τις δουν σκεπτικά και σκοπτικά, να δουν ότι μπορούμε να υλοποιήσουμε όλα αυτά. Η μόνη προϋπόθεση είναι να είμαστε όλοι οι Έλληνες ενωμένοι, ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις βάσεις για μια πολιτεία έτσι όπως αξίζει στον Έλληνα, έτσι όπως αξίζει σε όλους τους Έλληνες πολίτες, κυρία Ιακώβου. Κύριε Λαμπάνο, υπενθυμίστε μας σε ποιο τομέα είσαστε υποψήφιος? Ναι, στις τελευταίες εκλογές ήμουν υποψήφιος στην περιφέρεια Α Ανατολικής Αττικής, κυρία Ιακώβου. Κύριε Λαμπάνο, να σας ευχαριστήσω, πραγματικά ήταν η τιμή μου που σας είχαμε κοντά μας για την εκπομπή «Η ώρα είναι τώρα», σήμερα Παρασκευή. Εγώ ευχαριστώ, δική μου η τιμή να απευθύνουμε σε Έλληνες πολίτες και σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε αυτή. Είμαι σίγουρη ότι σε βάθος χρόνου θα τα ξαναπούμε, μιας και τρέχουν όντως πολλά και σημαντικά σε σχέση με την επικαιρότητά μας και την πολιτική και την κοινωνική και φυσικά αφορούν και θέματα της παιδείας. Μεγάλη μου χαρά. Και πάλι σας ευχαριστώ, κύριε Λαμπάνο, δύναμη και φως. Γεια σας, δύναμη φως.